Έχει καιρό να φάω στην αλήθεια. Αλλά... Ωραίο. Βγες τα κάγκελα του. Κόψτο. Κόψε κομμάτι, ένα κομμάτι. Τι είναι και μεγάλο και να τα φάτε... Μπορεί να φάνει και κανένας άλλος. Ωραία, φά αυτό. Να είναι μαλακό, να μην σε... Όχι τόσο πολύ δεν θα μπορέσει. Είναι υπερβολή, θα μπεις να παίξεις. Εντάξει, άμα δεν μπορώ θα το ακούσω. Εντάξει, μέχρι να παίξεις θα έχει χωνέψει το κόσμο. Έφαγε και μια μπανάνα. Μόλις σπάσαμε. Έφαγε μια τυροπιτούλα τώρα. Έφαγε και μια τυροπιτούλα και μετά ξέρουμε. Τον Αντρέα τον έβαλε στο κέντρο. Γιατί παίζει ο Ανδρέας. Τελευταία τον έβαλε 2 φορές δεξί εξτρέμ. Εντάξει, στο σπίτι έσπασε τον ήχη του... Ποιος? Στο δάχτυλο, στο ποδί. Ναι. Αντρέας. Του βάλεις τίποτα. Τι να το βάλω. Και τώρα θα υδρώσει και ξέρεις πώς θα γίνει. Χθες μια άλλη έσπασε τον ήχη. Ποιον είχε ζω. Το κοπάνι πήγαινε, είχε βάλει την παντούφα κάτω από τον καναπέ και κοπανάει μία στον καναπέ. Σπάει τον ήχη. Έρχεται! Φύγε! Μπράβο Νίκο! Μπράβο Χάνος, μπράβο Χάνος, πάμε! Έλα Ατρόμητος, πάμε! Εκεί! Άστο! Μπράβο! Μπράβο! Πάρε μπάλα, ανέβα Βασιλάκη, ανέβα! Ζήτα Μαρικλέν, ζήτα Μαρικλέν, ζήτα! Βασίλη, σοβαρά! Πάμε, ζήτα Μαρικλέν, ζήτα Μαρικλέν! Μπράβο! Εσύ το έδωσε καλύτερα. Μπράβο, μπράβο! Εντάξει, πάμε, δεν πειράζει το άλλο! Ήρθε ένας παίκτης που είχε παλιό στο Καναδά στον Άγιο. Ήταν όμως μαύρος. Πάει, καλό παιδί, θες. Έχει και πυρουνί. Και δεν το είδαμε μαγιά. Θα την πυρουνιάσεις δηλαδή. Εντάξει, είχε την κουβάτσα του κάτω, είχε κάτι μάτια τέτοια. Έγραφε ένα 60. Δεν μπορεί, πλάκα μου κάνεις. Το κόψε στα 3. Λέω, θα το κόψει στα 2. Έλα εδώ, ανοίξου. Βασιλάκο. Τι ήταν η ναι. Ένα που άνοιξε στο πρώτο χέρι χθες στο μουσείο. Τι είναι? Το είδες στο Facebook. Τι εννοείς, τι είναι το πραγματικό? Πάμε ξανά. Δεν ξέρω. Όχι, τέτοια έχει Όχι ρε, μουσείο. Που ήταν ο ΤΕ. παραδοσιακά. Όχι, δεν είναι μουσείο. Τι είναι παραδοσιακά προϊόντα? Πάμε, πάμε! Μπράβο! Έλα Νικό. Μπράβο ρε Νικόλα! Έλα Μάριο! Ο έρημος. Δεν είχε. Αυτό όμως εδώ δεν βλέπω καλά, μου θυμίζει κάτι από τη Ζήνα, θέλω να βλέπω... Ναι, αλλά θέλω πολλές σπίτες πάνω. Όχι. Μπράβο Μαρικλέν, ανέβασε. Πάρε μπάλα και ανέβα, έλα Βασίλη. Πίσω στα σοφκάλιπτος. Πώς πίσω, έχει εδώ πέρα σοφκάλιπτος, έχει κάτι σαν αποδεικτήρια. Έλα Μάριο! Θέλει να μείνει και για κανέναν άλλον. Μπράβο Νικόλα! Ξανά! Ας τώρα το παιδί άμα θέλει να φάει και μόνο να μην βαρύνει. Θέλει να βαρύνει, δεν βαρύνει αυτό. Να τα φάει όλα. Εντάξει, θα το φάει και θα το φάει.
Έρχεται. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, Αντίκο. Πάμε. Περίμενε να κάνει κίνηση ο άλλος. Εντάξει, ο Αντερές έχει αυτό που θες ότι θέλει την πρώτη πάσα που θα κάνει Κλείσε να μας, πάει κλείσε καλά. στο 13, κλείσε μας, κλείσε στο 13. Ναι, το έχει σαν... Άστο μέσα στη σακούλα. Αγγέλε! Θα πάει κάποιος μαμά. Άστο εκεί στη δίκη. Εκεί Το έχει ξέρεις ότι αν δεν μου πάει καλά η πρώτη πάσα δεν θα μου πάει καλά το παιχνίδι. Έτσι, Μπράβο. ναι, εκεί είναι τα ψυχολογικά μας. Μαμί. Μαμί. Άγγελε! Μπράβο, Αντρέα! Έλα, όχι τέτοια λάθη. Πάω πάνω, παιδιά. Είναι το νεράκι. Άσε την τυρόπιτα. Την τυρόπιτα να αφήνω. Τα βασικά. Θα μας έχει νίξει, ολόκληρο τέτοιο είχαμε. Αντρέα, μπράβο! Μπράβο, Αντρέα, δεν πειράζει, πάμε! Μπράβο, Στέφανε! Δεν βλέπουμε εκεί που Πάμε, Χαλούβα, πάμε! Άνοιξε! αυτό το γραμμίσι που πέσανε δύο. Γρήγορα, Γιάννη. Γιάννη, γρήγορα ό,τι κάνεις. Μπάλα, κοιτάτε, μπάλα! Έλα ρε, όχι. Έλα βρε, δεν θέλω να κάνεις μόνο να κάτσεις να... Αυτό είναι αυτό, κάτσε έλα και εδώ, ξένα. Μπράβο, Άγγελε! Έγινε, τι έγινε. Σαν τον κόλ το δικό σου που έβαλες, κάπως έτσι πήγαινε. Το οργανωμένοι βλέπω. Όχι, και έχω πάρει μία για την βροχή. Όχι, έκανε... Σε μπάλα, Μάριε! Εγώ μην μου αρέσει αυτό. Α, το κάνω, ρε. Βασιλάκη, πίσω σου! Γιάννη! Μέχτες! Εσύ, Βασίλη! Όχι. Έλα, Μαρικλέν, έλα, πάμε! Ανοίξου, ανοίξου, Μαρικλέν! Μπράβο, Αλούβας, μπράβο! Για διαλύστε τα όλα. Κέβιν! Έχεις την εντύπωση ότι είμαι στο γήπεδο. Είπαμε παίξτε εδώ ήρεμα. Φέρ' την μπάλα. Ή πηγαίνετε λίγο πιο πέρα. Όχι δυνατά. Σας έβαλε να καθίσετε στη σκιά για να μην κουραστείτε. Υποτίθεται. Δεν έχει κάνει γερλί κάτω.
Μάθη! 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 Δες του Κέβιν να βάλεις παντόφλες. Να μας λούσει. Δεν θέλει λέει. Δεν σχολείς αγάπη. Έλα Μαρικλέν! Έρχεται! Μην αργείς! Ξύπνα! Πάνω στην μπάλα! Βασίλης! Μπράβο. Έτσι! Δώσε! Μπράβο. Κάτω Πάμε μία! Ανδρέα! Μία Βασίλη μπροστά! Μπράβο ρε Βασίλη! Πάμε Χαλούβα, πάμε! Πάσα και φύγε! Μπράβο! Βγάλε! Έλα, έλα! Έλα που κάνει μια σέντρα! Μπράβο! Έτσι! Πάμε Μάριε! Έλα Μαρικλέν! Έλα Μαρικλέν! Μπράβο. Μπράβο ρε Σέιντο! Έλα! Κρατάνε δύο το μεταξύ. Αγκαλιά το πήρε. Μαν! Δεν ζήλησε κανένα. Δεν ξεχωρίζει, δεν κάτι το έκανα. Ωραίο, μπράβο. Μπράβο. Ωραία φάση, μπράβο. Έλα Μαρικλέν, έλα πάμε! Ήτανε κολάρα όσο να ήταν. Κολάρα. Εσύ δεν θα λες ότι για να μην τους βάλεις και λες μου κολάρακι, εντάξει, Μην κολλάζει όμως, θα ντούκα. Πάμε και στο λέω, θα κάνω ό,τι θέλει. Οκ. Κοίτα. Τον έπαιζε. Πολύ δεν πιο δυνατή, απλά σκιάζει. Πολύ πρόχτω και εσύ. Πολύ είναι αυτός ο Ρωμανώτης που πιέζεται. Μπράβο, μπράβο, πείτε κι άλλα. Κοντά Χαλούβα, μπράβο εκεί! Πιέσε ψηλά! Έλα Μαρικλέν! Έλα, πάνω στην μπάλα! Μπράβο, μπράβο Σκαλτσά! Μπράβο. Ανοίξου Μαρικλέν, έλα, μπράβο, έλα, πάμε! Είναι ο Σέργιο. 5-0. Πίσω κάνει λίγο. Έλα! Έλα Γιάννη! Μπράβο Βασίλη. Μπράβο, Βασίλη. Μπράβο! Πάνω στο διαιτητή πήγε. Φύγε ρε άνθρωπε. Σε ρεγγέλα που πάνε και έχουν πάρει στη δουλειά. Πα. Μπράβο Γιάννη, έλα ξανά! Μαρικλέν, ξύπνα! Ναι, μέσα στο φάουλ. Και το Σέιντο. Μες στο παιχνίδι αγόρι μου, έλα! Ο Γαλλούγας από πάνω. Δεν ήταν δυνατόν να μπει μέσα τώρα, να πήξει από πάνω. Μπράβο Βασίλη, έλα, πάμε Μαρικλέν, πάμε! Για χαλάρωσε. Ανοίξου, έλα ρε Μαρικλέν, πιο μπροστά! Την μπάλα κοιτάμε, δεν πάμε πίσω! Μπράβο Καράι! Έλα ρε, να στο κέντρο. Έλα πάμε Σκαλτσά! Μπράβο Σκαλτσά, μπράβο! Πάμε! Δεν θα το ακούμε! Πώς και τον έβαλε δεξιά του Στέφανα. Πώς και τον έβαλε δεξιά του Στέφανα. Πώς τον έβαλε, Ναι, συνήθως τον έβαζε αριστερά. εντάξει, το πόδι του δεξί, επειδή έχει αυτό εδώ, το 5, και θα βάλει αυτό, μάλλον θα βάλει το δικό σου.
Μπράβο Σκαλτσά! Έχω μια φοβία να υπάρχουν... Λείπουν και... Όταν βασίζεις ένα παίκτη. Ναι, όχι, Νικόλα. Βέβαια έχουμε πάλι, αλλά Νικόλα, δεν ήταν και δυνατός παίκτης. Παίκτες! Έλα, μπράβο, Άντρεα! Έλα, Ζέντο! Έλα! Έλα! Μπράβο! Πάσε, πάσα! Έλα! Με τη μία! Με τη μία! Έλα, Μαρικλέ! Πού Βασίλε. Μπράβο! Μπράβο Μαρικλέν! Όχι, όχι, γιατί κύριε δεν τα είδες και τα παιδάκια Δεν μόνα πειράζει, έλα. Βρες, έχουμε πληρώσει. Μόνα τους τα παιδάκια. Έλα, έλα, πάμε, πάμε. Είναι μαλάκας. Έλα, έλα, κοντά τους παίκτες. Έλα. Έρχεται Αντέα. Όχι, είναι μαζικά. Πάμε Μαρικλέν, πάμε. Άγγελε! Δώσε! Δώσε! Τι περιμένεις, ρε. Μέσα. Γρήγορα δίνεις μάλλον. Μπράβο Σκαλτσά. Πάμε Μαρικλέν, με τη μία. Έλα. Δεν πειράζει, ας. Τα πάτα στα αγόρι μου, τα πάτα τελείωνε. Πέναλτι, τι θες και πάνε. Γιατί ρε Μαρικλένη ρε παιδί. Αυτά να μέλησα πίσω. Ναι. 2, 3. Πριν τα έχασα έτσι. Θες να πεις ότι δεν με πιάνει το τέτοιο που είναι κοντά. Όχι, ότι ήρθες να πας ξυλό. Κοίτα, μάτω 18. Γιάννη την μπάλα, πάμε πρώτη στην μπάλα. Δεν περιμένουμε να έρθει πρώτη. Κοίτα, κοίτα. Και τώρα που πίνει γκολ. Από τα χωρίς κάνουν έτσι. Έχω χαλώσει το νούμερο, τι κάνει. Δεν ξέρω. Έλα, μου του δώσεις πάσεις, ρε. Κύριε Μαρασίλη, εκεί που είσαι. Πάμε, Άγγελε! Βασίλη από πίσω. Μπράβο Καράι, μπράβο. Μπράβο! Μπράβο, πάμε! Μπράβο, Γιάννα ρε! Έλα Μαρικλέν, ανοίξω αριστερά, εδώ ανοίξω. Έλα Μαρικλέ. Πιο καλά ρε, Γιάννη. Πάμε Μαρικλέν, πάμε κοντά, πάμε στην μπάλα. Μπράβο Σέντζο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πάμε. Έλα Μαρικλένη, πάμε αγόρι μου. Έλα Βασιλάκο. Έλα, όρματι. Μπράβο Βασίλη, βγήκε. Είναι πολύ καλό. Τώρα πήγαινε να στάρει και άφησε το Παίρνει από κάτω αγόρι μου, έχεις ψυχή, έχεις... Να μην έτσι και τα παιδιά. Μη σταματάς. Ελάτε καθίστε, ρε Ελευθερίνη. Δεν ήσουν εδώ, είχες Πάμε Σέντζο. Ούτε τα δω. Έλα Μαρικλένη, έλα. Μπράβο, καλό.
Το άλλο βα. Μπράβο ρε Μαρή, μπράβο. Μπράβο, θα φύγει, μπράβο, έλα Γιάννη. Μπράβο, Κάνε έναν άποδο, μπράβο. Έλα. Το πήρες. Μπράβο, πάμε. Έλα ρε Βασίλα, δόξε Βασίλη. Έλα, μπράβο. Μπράβο ρε Βασίλα, μπράβο. Μπράβο Βασίλη, μπράβο, έλα πάμε στο παίκτη, κοντά. Πάμε εκεί, πήρες το. Έλα. Μπράβο. Έλα, Έλα. το μοτόρι. Κάντε λίγο. Πάμε Ανδρέα, πάμε Γιάννη, ωραία. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Έλα. Μπράβο Μαρικλέν, μπράβο. Πήγαινε, κλείσε. Μπράβο Αντρίκο, μπράβο. Έλα Αντρίκο. Μπράβο, έλα Γιάννη, έλα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ποιος είναι το εξάρι? Ο Στέφανος. Έτσι. Οπ. Δεν είχε βγει. Δεν είχε γίνει αλλαγή. Πάμε Γεωργιάδη, πάμε. Παναγιώτη δυνατά ρε. Παναγιώτη. Δυνατά. Πάμε Ανδρέα! Πάμε Ανδρέα! Ας την Αγιάλα, εντάξει. Ωραία. Αθανάσε. Συγκεντρωθείτε, κάντε σωστές πάσεις. Έτσι Κοίτα. Πάρτε το δρομολόγιο κοντά να δείτε. Παναγιώτη δυνατά ρε. Δυνατά. Μπάλα και τους παίκτες. Πάμε Παναγιώτη. Πάμε Ζέτο, πάμε. Πάρ' τον. Έλα. Έλα Βασίλη, μπράβο. Μπράβο αγόρια. Κύριε Μαγιάννη. Καλό παιδάκι, τρέχα ρε. Έλα Ανδρέα, έλα Ανδρέα. Μπράβο, δεν πειράζει. Κόκκινη. Κόκκινη, έρθω από το παιχνίδι. Μάτα μου ρε. Έρθω από το μπάλα. Φιλιά. Ή χέρι. Τι έγινε. Τι έγινε. Όχι. Δεν πρέπει να πήγε χαμηλά. Το ένα πασαρίλο και πάνω. Ο Μάτου. Σαλιδάκι. Έχει μια σημαία. Εγώ μπορώ να κάνω σαλιδάκι. Εγώ το ξέρω όλοι. Κάποιο κινητό χτυπάει. Χτύπησε από κάτω. Εκεί που είναι το κόρνερ. Μας τρελάνε. Έλα Γεωργιάδη, πάμε. Τι έγινε. Αλλά είμαι δεύτερη. Από το κέντρο μου έβαλε το συνδυάζει. Είναι το κέντρο μου. Σιγά το κέντρο που είχαμε.
Εκεί είναι το τέρμα. Παναγιώτη, μην αφήνεις να σου παίρνει την εσωτερική. Αισθάσαι πιο μέσα. Έτσι, μπράβο. Σκάσετε! Τι έγινε τώρα? Τι έγινε? Ατομάρεις το όπως στάβεις. Εντάξει, Γιάννη, άστινα. Όχι, επειδή χτύπησε το παιδί, απλά τη συγχωρείς να χάσει. Έλα, εκεί Παναγιώτη, εκεί, μπράβο. Αλλά κλείσε, εκεί, πάνω σου, πίσω σου. Μπράβο! Έλα, Άγγελε! Μπράβο, εντάξει. Έλα, Παναγιώτη. Έλα Γιάννη, έλα Γιάννη, έλα Γιάννη. Πάμε, πιέσουμε ψηλά στο κάθε παίκτη. Πάμε Γεωργιάδη, πάμε. Παναγιώτη, πάρε θέση. Πάρε θέση. Ναι, ανεβείτε, έλα Γιάννη, μπράβο, έλα. Παναγιώτη. Παναγιώτη, ανέβα και εσύ, ανέβα. Βασίλη, να φύγει έτσι. Όχι τέτοια ρε Σέντο, δώσ' την πάσα. Τρέκα! Θα το κουτρούκι. Καλύφτε. Που κάνεις λάθος και κατεβάζεις το κεφάλι. Μπράβο Σέντο, μπράβο Σέντο. Μπράβο ρε Σέιντο, μπράβο. Σέιντο! Πάμε Σκαλτσά. Δυνατά, έλα, πάμε. Παναγιώτη, κυνήγα τις φάσεις. Η πρώτη δικιά σου. Πάρε. Μπράβο. Μπράβο Βασίλη. Γιάννη, κατέβαστε. Για δεν βλέπω, καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω. Καλύτερες! Μπράβο Μάριε. Σουτ! Μπράβο, δεν πειράζει. Ωραία. Ήρεμα! Εντάξει, σκάλτσα. Ναι, άντε συνεχάκια, ανοίχτε. Εμείς θα χάσουμε. Εντάξει, εμένα με ξεχνάτε, ρε παιδιά. Έλα, πάμε Παναγιώτη, έλα. Πάμε Βασίλη, πιο πάνω Παναγιώτη. Όταν μπορείς τελείως το. Ανοίξου Παναγιώτη, αριστερά. γύρνα. Μπράβο Παναγιώτη, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έλα Παναγιώτη, έλα. Μην πας στο κεφάλι κάτω, αγόρι μου. Δεν πειράζει. Πάμε. Από πίσω το παιχνίδι παίκτη. δεν τελειώνει. Βασίλη, πίσω σου. Μπράβο ρε Παναγιώτη, μπράβο ρε Παναγιώτη. Κοντά στον παίκτη, έλα πάμε. Να μην πάρει μπάλα. Πιέσουμε. Μην βάζεις χέρια. Φάουλ έδωσε. Βασίλη, Κοντά Γιάννη, πρόσεχε. άστη. Ακριβώς στόχος. Δηλαδή ήταν σαν τον Παναγιώτη του 40. Έλα εδώ. Γιάννη, Παναγιώτη, τώρα που έχουμε την μπάλα ανοίγεσαι. αυτή δεν φτάνει η μπάλα εκεί. Να την διεκδικήσεις θέλεις. Δώσ' την Α. Ωραία.
Μπράβο Στέφανε, μπράβο. Ωραίος ο Στέφανος. Πάμε, έφυγες Γιάννη, έφυγες. Του φύγε. Έλα Γιάννη, έλα. Μπράβο Παναγιώτακη. Πρέπει να του το σπάσει το χέρι. Πάμε Γιάννη, πάμε Χανούβα, έλα. Μπράβο Παναγιώτακη, έτσι. Δεν μπορώ, εγώ τσαντίζομαι. Φωνάζεις αυτή που πας καλά. Όταν θα παίζεις εσύ μέσα να δεις τα πάνω. Έλα, ψηλά. Μην τολμήσεις. Μπράβο Βασίλη. Έλα Γιάννη. Δεν πειράζει, μπράβο. Μάλιστα. Σπάσει κεφάλι. Σπάζει το τσεκά, όχι το νου. Έχει κάνει ένα μήχρονο. Έλα, ανοίξτε. Ανοίξου Παναγιώτη. Παναγιώτη, πιο μπροστά. Καλά, ποιος είσαι πάλι. Εντάξει το κόλπο. Ένα άλλο. Πάρ' τον Παναγιώτη, πάρ' τον. Παίκτες, Βασίλη, Γιάννη. Εντάξει, δικιά μας. Δικιά μας. Εσύ, έλα πιο εδώ. Έλα πιο εδώ. Δεν κάτσε. Ανεβείτε! Ανέβα Καράι! Ανεβείτε! Παναγιώτη, ανέβα. Πάνω από τη σέντρα. Έλα Παναγιώτη! Σίτα Μάριο! Τρέχα Παναγιώτη. Κοντά, κοντά! Κοντά του. Κι άλλο, ξανά. Πάμε Καράι, έλα πάμε! Μπροστά! Μπράβο, μπράβο Παναγιώτη! Μπράβο ρε Παναγιώτακη. Έφυγες Γιάννη! Πάμε! Πιέζουμε, Παίκτες, Παναγιώτη, παίκτες. Από κοντά! Έλα πάλι, μπράβο! Μπράβο, μπράβο ρε Βασίλη, μπράβο. Με τα μπουκά, έλα πάμε! Παναγιώτη, δυνατά, έτσι. Δεν αφήνουμε. Πόσοι σου έχουν δώσει? Γιατί σε ποιον το έδωσε τώρα. Ρε άνθρωπε, αφού κοντράρισε και την έβγαλε, δεν είμαστε καλά. Δεν πειράζει, έλα πάμε! Μπράβο!
Πάμε Γιάννη, πάμε, δεν πειράζει, πάμε Γιάννη. Ναι. Κοντά στον παίκτη Παναγιώτη, πού είναι ο παίκτης σου? Έλα εδώ, Γιώργη. Παναγιώτη κοντά να μην πάρει μπάλα. Η μπάλα κοιτάμε. Πρώτη καράι, πρώτη. Φαντάσου, βαράει το κλάδι. Μπράβο καράι, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο και στις δύο ομάδες. 35 τα κάνει. Όχι. Δεν επιτρέπεται. 35 τα κάνει. Πάμε Μάριε. Έλα. Έλα. Πάμε Στέφανε. Έλα Μάρια, έλα, κυνήγα, μπράβο. Κοντά Μάρια, κοντά. Πάρα πολύ καλός. Μπράβο Στέφανε. Αυτό εδώ, ποιος το κρατάει? Διώξτε ρε! Μπράβο, δεν πειράζει. Έλα, Μάρια. Δεν πειράζει, Μάρια, έλα Στέφανη. Έλα ήταν. Εσύ λες να παίρνεις. Λες να αλλάζουμε θέξεις. Ναι. Έλα ρε, χωρίστε. Έλα, δώσ' την μέσα. Δώσ' την μέσα, μοντό. Πίσω. Μπράβο. Πόσο ωραία το πιάσε το πρώτο. Έχει βάλει 5 τώρα να πιάσει. 5-5. Δεν βρέθηκε να σε κάνει. Η ομάδα άγνωσαστε και εσείς, θα πέσετε πάνω.
Έλα, πάμε γερά! Γερά με τσαμπουκά! Επειδή δεν είχες έρθει σε εγώ. Ωραία. Έλα Μάριε, πίεσε. Έλα Χάνος. Κέντρησε κεφάλου Παναγιώτη. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Πάει σε πάντα στην μπάλα. Έλα, γέμισε περίπου. Ωραία πάσα. Αυτό δεν είναι φάουλ όλα. Ναι, γιατί τον ακούτε τόσο πολύ. Σε αυτά που σας λέει, είναι σε είδα που σου μίλαγε και του έχεις γυρίσει την πλάτη και έφευγες. Ποιος? Σε βάρεσε? Ναι. Μπράβο! Μπράβο! Μα όμως όταν είχες βρήσει κάτι. Έλα νου. Έλα Στέφανε. Πάμε Μάριε. Πάμε Μάριε μέσα. Το χαλούβα! Ανοίξου Μάριε, ανοίξου. Το χαλούβα! Κόρνερ. Todos. Άντε να δούμε. Το σκεφτόταν όμως, είδες. Δεν το έδωσε αμέσως. Πάρε φόρα. Πάμε παιδιά, πάμε. Έλα Χάνος. Ωραίο, μπράβο! Παραλίγο μπει κατευθείαν. Αυτός είναι καινούργιος, ναι. Τσιάρτα. Δώσε τον τσιάρτα. Α, του χάνω. Ήταν όμως ζωγράφης όπως. Αργός. Ήταν δικά του. Ξέρεις ότι πράγμα. Εκεί κάτσε Μάριο, εκεί. Θέλεις να αγαπάνε σπίτι. Ξέρω, για δεν μου δώσεις καμία γιατί Το συνάντησες, δεν είναι. Το ξανακάνεις αυτό εκεί. Α, με το τέτοιο. Μπράβο! Έλα πιο καλά. Έλα, παιδιά, πάλι! Μπράβο! Έλα! Έλα πάνω του! Έλα, μπράβο! Μπράβο! είδες πριν με την κόρα που είναι το βγάλει. Χαλούδας δεν ακούγεται. Είναι με τον ψυχολόγο απάνω. Έλα, πάρτε παίκτες. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Μάριε, μπράβο Μάριε. Μπράβο! Έλα! Μπράβο, πέφτει το κόλπα μου. Το τραβάνε ρε. Έχουμε και βίντεο, θα το δείξω. Χέρι ήτανε, ταμάμ. Μπράβο Στέφανε. Χέρι, ρε! Σούτ από εκεί. Μπράβο, Παναγιώτη! Αγαπάνε και εμένα. Α, ναι. Αυτό.
Όχι, εδώ δεν πιάνει. Έλα Μάριε, πάμε. Κοίτα μπάλα Μάριε. Μπράβο Στέφανε. Έλα ρε παιδί μου, σώστα. Εγώ λέω το αυτό. Το πέτρες. Μόνο διάσημος. Αφού έχω χάσει και άλλα. 12. Κοίτα, ο μικρός από τι είναι. Ο Κέβιν από πέναντι είναι, κοίτα. Στο πρώτο μάτι. Μπορεί να το κάνει. Άρα, νου. Είναι αλήθεια. Μετά από 2-3 μέρες. Λέει, στο πρώτο μάτι. Παίζουν λίγο σαν κινησμένα. Άκου, ανησυχίες που έχουν τα παιδιά. Γιατί, μαμά, να βάλω τα παπούτσια. Ο Σταλτσής δεν παίζει πίσω. Παίζει κέντρο. Του ποδοσφαίρου. Εξαιτίας που σε ελέγχει. Εγώ δεν είχα δει πρώτο. Εγώ το είχα δει. Όταν είχα πρώτο δει το survival. Νομίζω ότι Έλα τώρα, έλα. Πάμε πρώτο. Σουτ με την μία. Έλα, μπράβο! Έλα, Καράη! Μπράβο Γιάννη, ευτυχώς που έπεσες Γιάννη. Εντάξει, φάουλ. Όχι, τον έσπαξε. Όχι, το πάτησε λίγο, αλλά όχι. Ίσα ίσα τον παραπάτησε. Απλά ναι, δεν φάουλ. Έτσι πρέπει να τον ακουμπάς καθόλου. Ούτε το αμυντικό ούτε το επιθετικό. Αν τον ακουμπάς και τα δύο είναι φάουλ. Πάμε Αλούβα! Έλα πρώτο Στέφανε. Μπράβο Στέφανε, μπράβο εκεί. Έλα πάμε Μάριε. Έλα πάμε γερά, έλα. Να σε βγάλω αλλαγή τώρα. Έλα, το έχετε τώρα. Θα βρέξει κιόλας. Άμα βάλετε κόρ. Ναι, αμέσως πολλά. Μπράβο Καράη, μπράβο. Μπράβο Στέφανε, πάλι. Διώξε Σέιντο, μπράβο Σέιντο. Μπράβο. Φάουλ. Φέρε ένα νερό. Γεια. Χτύπησε άσχημα. Ωραία! Χτύπησε με κόλλο. Πώς το πάνε έτσι, μωρέ! Ωραία, χτύπησε με κόλλο. Ωραία! Ρε παιδιά, πού είναι ο μαύρος είναι ο κόλλος? Κάτσε κάτω, ρε Με Χριστίνα! τον κόλλο τώρα, θα δώσω τον κόλλο μέσα, εδώ στην κοιλιά. Μα πού είναι? Νομίζω εκεί στην κοιλιά τον πήγε. Από πίσω μας, έλα. Πού το... Αχ, Παναγία μου. Πώς φοβάμαι. Είναι στην κοιλιά, ακριβώς εκεί το πήγε. Ένα κινούμπα! Κάτσε κάτω! Μαμά, επειδή... Μαμά, έλα. Στο διάφορο, το κοπεί και ένας. Παιδιά, έτσι φαίνεται Εντάξει. Ο κύριος Βασίλης μας
Τι είπε ρε αυτό. Τι είπε? Έλα πάμε Καράι, πάμε, έλα. Έλα, πάμε αγόρι μου, έλα, σήκω. Σήκω, έλα, σήκω. Έλα, πάμε, έλα. Έλα Γιάννη, αγόρι μου, δεν έχεις τίποτα. Κάνε και ένα σπριντ τώρα, έλα. Έλα, παιδιά. Εσύ θα τα βάλεις. Γιατί? Κάτσε κάτω. Α, παπάλι βλέπουμε. Τι κάνατε βρε! Το Σέρι έκανε Σέρι. Επειδή έπιασε έξω πέρα και Ναι, αλλά δεν σφύριξε ο διαιτητής, άμα δεν σφύριξε, λάθος έκανε. Έλα, εδώ πάμε. Νόμιζα ότι το είπα. Μα είναι τίποτα. Ναι, αλλά δεν σφύριξε. Ωραίος στόχος, μου αρέσει. Γιάννη. Είναι και το κορίτσι. Κύριε μου λέει ότι το... Παναγιώτη, Μάριο, Μάριο! Έχουμε κορίτσι. Και μ' έχω προηγούμενη φορά. Τι λες, με? Λά! Θα δώσω μια πάσα! Μια πάσα, βρε! Δεν έχουμε ξαναπαίξει. Σπύρο, δεν έχουμε ξαναπαίξει. Άμα έχουμε την μπάλα στο διάδρομο εκεί, στο Βαλούβα, ήταν όλα τα λεφτά. Ναι, ήταν και δύο. Έλα, πάμε πάλι. Πάμε Μάριε με τη μία την πάσα. Έλα Στέφανε κοντά στο παίκτη. Ναι, αυτή είναι η δεύτερη. Μπράβο Στέφανε, μπράβο, έλα πάμε δώσε. Μπράβο. Λίγο χέρι. Εντάξει, πάμε! Πάμε ξανά. Ξανά Στέφανε. Λες, έκανε κοντρόλ με το χέρι. Ωραίο! Δεν έχει παίξει μπροστά. Κάνε βρε μια! Μπροστά, μπροστά! Μπράβο, μπράβο εκεί, κοντά. Μπράβο, έλα, πάμε. Πόσο έχω να δώσω, πόσο? Θα δώσω εγώ παραπάνω. Κάνε λίγο ταξίδι. Πήγαινε μάθε ποδόσφαιρο. Παίκτες, έλα πάμε. Έλα, παίκτες! Μπράβο! Διώξτε ρε! Μπράβο, μπράβο! Ρέμισε. Μπράβο, παιδιά!
Φύγε μπροστά! Το χάνω! Φύγε μπροστά! Μπράβο! Έλα, πάμε! Μπράβο! Μπράβο! Κάλυψε πάλι! Μπράβο! Διώξε! Καλά έκανε, καλά έκανε! Συμβάλλε παπούτσα! Σου πήγανε στήρα! Βάλε παπούτσι. Βάλε ρε! Θα πείτε τώρα έτσι κι αλλιώς. Τώρα τελείωσε. Ένα γκολάκι θα βάλουμε. Μπράβο Στέφανε, μπράβο, πάμε. Πιέσουμε. Μπράβο Σέιτο, μπράβο Σέιτο, εκεί. Μπράβο! Με τη μία. Έλα! Ωραία! Μπράβο! Έλα! Έλα! Γέμισες την ωραίος. Έλα. Έλα! Ξανά πάλι! Έλα! Έλα στην μπάλα πάλι! Μπράβο! Έλα παιδιά, μπράβο! Πάλι! Μπράβο! Ρίξ' το ρε! Έλα ρε. Έλα! Μπράβο ρε Χάνος, πάμε. Ψηλά. Έλα πάλι! Για το κεφάλι! Φύγα. Έλα παιδιά! Ο Χάνος έχει πολύ σώμα. Ο Χάνος! Κι άλλες τρίπλες κάνε, κι άλλες. Πάμε! Μην κλαίτε μου. Πάσα, πάσα, μπράβο. Μπράβο, έλα! Πότε πήγες εσύ? Προχώρα ρε! Άσα! Γιατί δεν προχωράει. Έλα! Μα δεν δίνει πάσα. Πολύ καλή, μπράβο, μπράβο. Σέντρα ρε παιδί, δεν πειράζει. Κάλτσα! Έλα, Μάρια, Πίσω! πάμε. Ήταν νέος παίχτης, πιστεύω. Πάμε. Κάλτσα πίσω! Φεύγουμε μέσα, πάμε. Δρόμο, δρόμο, πάτε δρόμο. Έλα μέσα. Έλα παπούτσια. Έλα μέσα ρε! Ναι, έλα, σου λέει, έλα, λίγο. Ο κότσου σου λέει. Με τους βίντεος δεν παίζει. Έλα, Έλα ένα δεκάλεπτο πιέζουμε! Πετάει ο γάιδαρος, πετάει. Για μένα γιατί δεν πετάει. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο ρε Βασίλη. έρχεται. Δεχόμαστε επίθεση, πάμε! Δεν έχουμε επίθεση σήμερα. Σήμερα δεν έχουμε ενωθεί από το κέντρο και μπροστά. Εκεί στο κέντρο. Έχουμε άμυνα, δεν έχουμε ενωθεί μπροστά. Δεν θα βάλει Γιατί άμα δεν έχουμε παίξει άμυνα θα με φάει το κανένα. άλλο σορτάκι αφήσε τέρμα. Ναι, είναι μπάλα μόνο από εδώ. Πάμε Μάριε, έλα με τη μία, πάσα! Για μίλα του. Δώσ' την ρε! Να βάλει, Μάριε! Αλλαγή τώρα, να να δω βάλει την το αλλαγή μου. τερματοφύλακα. Τέτοια ώρα, τέτοια ώρα εδώ. Μπράβο Στέφανε, μπράβο! Έλα Χάνος! Φύγε κάτω, δεν το βλέπει κανένας. Το βλέπουν άστρα, δηλαδή καλά, για να τον βλέπουν. Κάνει τώρα πώς. Ναι, αφού έκανε πλακία. Τώρα μαθαίνω τι βγαίνει. Έλα, έλα. Μπράβο Στέφανε, πάμε, πάμε! Κοντά τους παίκτες, έλα σκαλτσά! Μπράβο! Έλα Ζέτο! Κι άμα συμπαραγγελία μπροστά! Έλα Άγγελε!
Βρε, εσύ εδώ είσαι και κοιτάς. Έλα, κατέβασε την μπλούζα σου και θα σου κάνω το σορτσάκι. Έλα, Λευτέρη. Μπράβο! Έλα, πάμε. Coach, μισό λεπτό. Βάζω παπούτσα. Μα σου λέγα, σου έπρεπε να έχεις αλλάξει. Στο βάλα καλά. Κοντά, κοντά, μπράβο, εκεί, δεν μπορεί. Έλα, πάμε, Στέφανε, δεν πειράζει, έλα. Πάμε, Άγγελε! Παίκτη! Άγγελε, μπροστά! Σε! Διώχνουμε εκεί, δεν κάνουμε. Βασίλης! Έλα, πάμε μέσα. Πάλι, έλα, σήκω. Έλα, Καράι, έλα! Μπράβο, έλα, ρε Γιάννο. Είναι τέρμα, Τέρμα, ναι, δεν είναι και Α, δεν είναι ο μικρός, Πίσω, ρε. Ξέρω εγώ θα είχε πάει εκδρομή ή μήπως είναι στα αγγλικά. Εκεί που πήγαν ο Νέστη, Δεν είναι. Ο Ανέστης. ο Ανέστη δεν έχει. Δεν έχει αυτός, Έλα, μπράβο. Όλοι ελάτε για τους κοιτήρες, ελάτε. Μπες εσύ μέσα. Να το πάρουμε μαλαμίζο. Έλα Γιάννη, τραβήξου. Μπράβο, Άγγελε, μπράβο, έλα Τσάτσα με τη μία την πάσα. Τσάτσα, δεν μπορεί. Πάμε, Χαλούβα, πάμε Γιάννη. Πάλι χτύπησε. Μπράβο, έλα, πάω. Ελάτε μέσα όλοι, Χάλος, καλή σέντρα. Έλα τώρα. Έλα, 3 λεπτά είναι. Έλα, γέμισε περιοχή. Πάμε η σέντρα στον Τσάτσα και στον Χαλούβα. Έλα! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, πάω. Πάμε ψηλά. Θέλω να τα πει πού θα πάει. Μόνο σου, Νικό. Μόνο το κόσκονι έτσι. Καλή σέντρα. Κοντάκι. Νικό, ξέρεις εσύ, Νικό. Έχει δυνατό πόδια. Ποιος άμα τους κάνει μπάλα, άμα τους κάνει μπάλα θα μπει μέσα. Τι στο σφυράει. Πήγε πάνω στην μπάλα. Πιάσασε, ρε.
Είδα τι ωραία δροσούλα κάνει τώρα. Έλα, έχει ώρα ακόμα. Πάμε Στέφανε, πάμε Άγγελε. Πιο μπροστά λίγο. Μπράβο Καράι, έλα Άγγελε με τη μία. Γιατί άργη. Έλα. Δεν πέρασες. Πάμε Στέφανε. Γύρισε μέσα με Στέφανε. Έλα Άγγελε στην ταμπάνα. Πάμε Σέντο. Πάμε Καράι. Μπράβο, εκεί. Δεν τα αλλάξανε. Μία. Τέσσερις. Γιατί δεν ρίχνει πάσα ρε. Μπράβο, άντε. Πάμε κοντά, έλα. Ανοιχτείτε. Καλά, σιγά Καράι. Όχι πιο μέσα. Μπράβο. Μπράβο. Μέσα. Μπράβο. Κάνε μέσα. Ωραίο. Έλα, αυτό είναι τώρα, έλα. Κάνε ένα καλό Νικόλα. Τελευταία λεπτά είναι τώρα. Την ίδια δυνατότητα και οι δύο μας. Εντάξει, εμείς παίξαμε πιο αμυντικά. Και εμείς είμαστε καλοί, και αυτή είναι καλή. Αγώνουμε! Τώρα πάμε κόρνερ. Την πρώτη πάμε! Κόρνερ, πάμε. Τα λιπάκια σε φέρει η κυρία. Τώρα πρέπει να Παίζει! Έλα παιδιά! Έλα ρίχτε το! Γάμο το, τι θα κάνει φάση. Κάτσε να σκύψω να με πιάσει κάμερα. Ένα γκολάκι τώρα στο τέλος. Θέλανε ένα ημίχρονο ακόμα. Πάμε Άγγελε, έλα, σε παίκτη κοντά. Τους πιέσουμε ψηλά. Εκεί, μπράβο Άγγελε, εκεί. Πάμε Στέφανε, πρόσεχε το 9. Έλα, μπράβο. Του Χριστίνη, του Μάκη. Έλα ρε. Στους πήγαμε. Μπράβο! Διώξε! Μπράβο! Μπράβο Άγγελε, μπράβο. Έλα πάλι. Μπράβο! Άλλη Βασίλη, πάμε. Στο κόρνερ, μπράβο, στο κόρνερ. Ρε παιδιά! Ρίχτω την άμυνα. Αχ, τι ωραίο που είναι. Παίκτες! Άγγελε! Κοντά στο παίκτη! Έλα Άγγελε!
Δώσ' το! Μπράβο! Μια φορά έδωσε την μπάλα, δεν έδωσε ποτέ στην Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Στέφανε, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο! Έλειξε διαιτητή! Πώς έλειξε? Αλλά κόκκινη είναι το πλάγιο. Ευτυχώς είναι τα λεγατήρια. Κόλωσε. Παίκτες, Χάνο! Πάμε Τσάτσα! Πάμε! Έλα, πείτε μέσα όλοι! Έλα Στέφανε, εσύ τα μπάλα! Έλα πίσω η μπάλα, γάμο. Σφύριξε! Πίσω η μπάλα, έλα πάμε. Βγήκαν δύο μπάλες από τα πράγματα μέσα, κατάλαβες. Στέφανε, εσύ τα! Πάμε Τσάτσα, πάμε πρώτη. Πάμε Χαλούβας. Έλα Τσάτσα, την πρώτη. Φαίνονται και πολύ πιτσιρίκια. Πάμε πρώτοι όλοι. Πάρε πρώτη. Μπράβο ρε. Μπράβο Καράι, μπράβο. Μπράβο! Φύγε! Τώρα τελευταία του δίνει σπάσει μπροστά. Έλα! Δώσ' την! Μπράβο, μπράβο. Τώρα του δίνει έτσι. Έλα ρε παιδιά να μπει εσύ που Φτάνεις, Αυτός πρέπει να δώσει όλες τις σπάσεις, δεν είσαι τώρα της. Στο Χαλούβα, ο Χαλούβας ποιον παίζει. Έλα, τελευταία φάση είναι! Παίχτες όλοι, αγκαλιά. Ναι, αυτό είναι νέα. Και τέταρτο. Δεν πειράζει, καλά το κάνεις. Για τον τερματοφύλακα, όχι για να φυλάει. Ο Άγγελος έπαιξε πολύ μπάλα. Για να το χάσει. Έλα, ρίχτω. Ρίχτω τώρα. Μάλλον έλυσε. Μπράβο παιδιά, μπράβο, πάμε! Μπροστά από τον παίκτη, την μπάλα κοιτάμε! Διαμαντής! Έλα Άγγελε! Διαμαντής! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Δεν πειράζει, μπράβο παιδιά, μπράβο! Δώσ' τα χέρια, έλα πάμε! Αλέξ! Και μας υπέρχονται. Αλέξη! Είμαστε πια πρωταθλητές δηλαδή τώρα. Αλέξη! Περάσαμε μπροστά και τώρα. Έλα πας κάτω σου! Και έρχονται. Ήταν τρόφι.